Γεια σας και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα Δεξαδέρφες podcast. Είμαι η Σωσάνα. Είμαι η Νικολία. Και κάθε φορά σας αφηγούμαστε δύο ιστορίες που μας έκαναν εντύπωση. Και εσείς καλείστε να διαλέξετε ποια από τις δύο ιστορίες σας αρέσει περισσότερο. Μπαίνετε στο προφίλ μας στο Instagram, Στο Δεξαδέρφες podcast. και ψηφίζετε την αγαπημένη σας ιστορία. Σε έχω λιώσει. Σε έχω εξαφανίσει. Τρεις, δεν θυμάμαι. Α, όχι, δεν τα έχω σημειωμένα εδώ. Ή 3 ή 4 συνεχόμενες νίκες. Ναι, φίλε. Εντάξει. Ξεκινάει δηλαδή η καινούργια χρονιά για σένα πολύ καλά. Από πέρυσι είχες καβάτζα. Γιατί. Καλή χρονιά, παιδιά! Καλή χρονιά! Χαρούμενη χρυσή πρωτοχρονιά. Να είστε καλά. Ναι, ελπίζω να περάσατε τέλεια. Να έχετε μια υπέροχη χρονιά. Το 26 να φέρει μόνο ό,τι πραγματικά γουστάρετε. Πολύ ωραία τα λες. Και διάβασα ένα πάρα πολύ ωραίο που λέει: για να έρθει ό,τι πραγματικά θέλεις στο 26, άσε στο 25 οτιδήποτε σε βαραίνει. Μην το κρατάς και λες, θα το αλλάξουμε, άσε το να πάει στο καλό, άσε το πίσω. Γενικότερα, ναι. Για να έχει χώρο για το 26. Αχ, γενικότερα πρέπει να το κάνουμε αυτό. Δηλαδή θέλω να πω όχι μόνο με την αλλαγή της χρονιάς, γενικότερα ρε Έτσι. φίλε. Ό,τι δεν μας αρέσει να το αλλάζουμε. Έτσι, παιδιά. Ο Σπύρος Σούλης δεν το έλεγε αυτό. Ότι δεν σας αρέσει, άλλαξέ το. Μπορεί. Και κέρδισε που λέτε. Τι είχαμε. Πρέπει να κάνεις. Α, θυμήθηκα. Λοιπόν, εγώ ήμουνα σχεδόν σίγουρη. Το πετσί κέρδισε. Ναι, ήμουν σχεδόν σίγουρη την προηγούμενη φορά. Σχεδόν. Παρόλο που δεν ενθουσιάστηκα με καμία από τις ιστορίες, ούτε με τη Προφανώς. δικιά μου, ότι θα κέρδιζα εγώ μόνο και μόνο επειδή της ξαδέρφης ήταν πάρα πολύ φρικιαστική. Ναι, ενώ η δικιά σου συνήθως είναι τέλειες. Ναι. Αλλά τελικά είστε bloodthirsty, έτσι, δηλαδή. Κέρδισε είστε λίγο. το πετσί. Το πετσί, ρε φίλε. Παιδιά, σας Δεν θέλω, ευχαριστώ, όχι, δεν θέλω. γιατί πάνω απ' όλα όλοι εσείς που ψηφίσατε, Ναι. καταλάβατε με πόσο κόπο περιέγραψα όλη την ιστορία και πόσο παιδεύτηκα να βρω τις σωστές λέξεις. Και με πόσο κόπο δεν περιέγραψε κάποια Ναι. πράγματα. Δηλαδή, ναι. Είστε υπέροχοι. Τι έχουμε να πούμε για αυτή τη φορά. Έχουμε να πούμε ότι σήμερα κληρώνουμε το giveaway της Vivian, Της Vivian, τα υπέροχα γουράκια. γούρια, Ναι, παιδιά. που έχει πάρα πολλά γούρια, τέτοια γούρια, επικαθημένα γούρια, διάφορα γούρια και έχει και χιλιάδες άλλα υπέροχα πράγματα που πρέπει να δείτε και πρέπει να ψωνίσετε. Γιατί το σκεφτόμουν. Ναι. Το σκεφτόμουν όταν ντυνόμουν να έρθω, γιατί σκεφτόμουν τι θα φορέσω κάθε φορά στο γύρισμα. Που πάντα κάπως ταιριάζουν. Ναι. Συνήθως ταιριάζουν. Ναι, ναι. Και έβαλα το αγγελάκι της Βασιλείας Ναι. από τη Χίο, Τεχνοτροπίες Βασιλεία. Και εγώ σκέφτηκα να το βάλω, αλλά. Και σκεφτόμουν ότι, παιδιά, από τα πιο πολλά giveaway που κάνουμε, τα περισσότερα, αν όχι όλα τα περισσότερα, μπορείτε να μπαίνετε, έχετε μια αναλαμπή και θέλετε μετά από 2 εβδομάδες να πάρετε κάτι. Θα βρείτε σίγουρα σε κάποιον που έχει Ναι. κάνει giveaway στο ξαδερφό Σόι κάτι που να σας ταιριάζει. Ναι, παιδιά. Αλήθεια σας λέω. Και αν δεν βρείτε, δεν ψάξατε αρκετά. Ξεκάθαρα. Και πρέπει να πούμε αυτό το giveaway, το πρώτο της χρονιάς, που εθιμοτυπικά Θυμοτυπικά, έχει γίνει παράδοση πλέον. είναι θεσμός. Ναι. Τι είναι, παιδιά? Δίνουμε ένα tarot reading στο Instagram. Ναι. Ένα chakra reading στο Instagram. Και ένα chakra reading στο YouTube. Και ποιος τα δίνει όλα αυτά? Ο Γιώργος. Εγώ έχω αναγάγει το Γιώργο Ναι. στο... Αν ήμασταν ο Ανδρέας Παπανδρέου, Ναι, αυτό, ναι. Αυτό, θα είχαμε το Γιώργο. Στο γιατί, μυαλό μου είσαι, ναι. σε όσους δεν ξέρετε, με το ένδοξο Πασόκ, Ανδρέας, αυτός Βοήθειά μας. αυτός είχε την προσωπική του αστρολόγο. Ναι, ναι. Δεν έκανε τίποτα αν δεν τη συμβουλευότανε. Ναι. Φιλική συμβουλή από τις ξαδέρφες. Να συμβουλεύεστε τον Γιώργο. Παιδιά, έχουμε φάει εντωμεταξύ. Έχουμε φάει κράξιμο. Να ξέρεις. Για το. Να, εσείς που θα μου πεις είναι ένας στους 1.000, στους 10.000. Και αυτό και ασχολείστε με αυτά. Ναι, ναι, Και... ναι, όχι, ναι. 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 Και έχω επιχειρήματα γι' αυτό. Μην με απειλείτε και με Well, αναγκάζετε να Και μιλήσω. τι σε νοιάζει ποιος. Όποιος δεν θέλει δεν θα λάβει μέρος στο giveaway. Αλλά οι υπόλοιποι ακούστε μας. Βασικά όχι. Ακούστε τον Γιώργο. Ναι. Δεν θα πω τίποτα γιατί είμαι πάρα πολύ θυμωμένη με αυτό το θέμα. Γιατί? Γιατί για όλους αυτούς που σχολιάζουν το Τι σε νοιάζει? πιστεύετε. Καταρχάς δεν ξέρεις τι πιστεύω. Τι σε νοιάζει? Τέλος πάντων, μην νοιάζει. Δεν είπαμε ότι τα αφήνουμε στο Ναι, τα 25 αφήνουμε. αυτά. Ναι, φύγανε. Τζάμπα τα λέω, τζάμπα μιλάω. Έχει δίκιο. Τζάμπα το life coaching. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Γιώργο. Και να πω και για τον Γιώργο ότι η τελευταία. Ο Γιώργος, επειδή μου όποτε έχει έμπνευση, όποτε νιώθει έτσι πολύ αυτό, μας στέλνει από μια. Όχι πρόβλεψη, και ψιλοπρόβλεψη, ψιλο-reading και όλα αυτά. Εγώ πιστεύω ότι δεν έχει να κάνει με την έμπνευσή του.
έχει να κάνει με κάποιο τρόπο που νιώθει Ναι. ότι κάτι συμβαίνει σε εμάς. Ναι. Και στο το κατάλαβες τι τελευταίο... έστρεφας. στο τελευταίο reading του, γράφει και στην αρχή τα βλέπω και λέω, και όσο τα διάβαζα, μία λέξη λέω, αν μιλούσα εγώ στον ψυχολόγο μου, δεν θα τα έλεγα τόσο καλά, περιγραφικά και αναλυτικά και ειλικρινά. Δηλαδή, ήταν με ειλικρίνη αυτά που ένιωθα, όχι αυτά που ήθελα να πείσω τον εαυτό μου ότι νιώθω. Καταλαβαίνετε. Τέλος πάντων, αυτά. Γιώργος, Ευχαριστούμε, Γιώργο. το πρώτο giveaway της χρονιάς. Οπότε, στο Instagram θα ανέβει post και στο YouTube γράψτε, τι να γράψουνε, τσάκρα. Να μην γράψουν τσάκρα. Καλά, θα γράψετε σχόλιο, θα γράψετε καλή χρονιά, θα γράψετε ό,τι θέλετε. Θα κάνετε hype. Θα κάνετε hype, γιατί αλλιώς σκάει άμα δεν κάνετε. Και θα γράψτε και Γιώργος. Εντάξει, ναι. Γιώργος, Ταρό, anything, θα καταλάβουμε. Κώστας. Μην γράψετε Κώστας. Γράψτε ό,τι θέλετε, θα καταλάβουμε. Τι άλλο έχουμε, Έχουμε κάτι άλλο. Όχι, τελειώσαμε. Τέλεια. Είμαστε έτοιμες για να ξεκινήσω εγώ. Εσύ που το γυρνάς καλά, έλα. Α, τι ξέχασα να πω. Τι. Δεν νομίζω να μην έχετε τα notebooks νομίζω. μας για αυτή τη χρονιά. Δεν Κάθε νομίζω. χρονιά με ένα notebook πάει. Δεν νομίζω. Έχει και το λαστιχάκι του. Δεν νομίζω. Και αν δεν το έχετε, θα σας ψάξω έναν. Περιμένω μηνύματα. Τα στέλνω με box. Αυτή τα στέλνει, αλήθεια. Σόπα. Όχι, ρε φίλε. Τιρουρουρουρου. Δεν ήθελα καθόλου, παιδιά. Ας πιω τον καφέ μου. Λοιπόν, πώς διάλεξα εγώ αυτή την ιστορία? Όπως ξέρει ξαδέρφη και κάποιοι που είναι πολύ κοντινοί μας από εσάς, εγώ χθες ανέβασα ένα βίντεο και επειδή ανέβαζα το βίντεο, έκανα μοντάζ, έκανα αυτό, έκανα εκείνο, πονέσαν τα μάτια μου στο κεφάλι μου και γίνεται κάτι και συνειδητοποιούμε ότι πρέπει να κάνουμε το γύρισμα σήμερα. Που δεν είναι η μέρα που συνήθως κάνουμε το γύρισμα. Και λέω, θα πάρω μια ιστορία που κάπως την ξέρω ήδη, δηλαδή από αυτές που έχω εγώ, και θα την μελετήσω περισσότερο. Καταλαβαίνετε την backup έχει, έτσι. Ευχαριστώ. Ναι. Και έτσι λοιπόν, αποφάσισα να ασχοληθώ με αυτή την ιστορία, γιατί, θα καταλάβετε γιατί, έχει μέσα πολλά, δηλαδή έχει πάρα πολλά πράγματα που είναι άδικα, ρε φίλε. Όλο αυτό ήταν άδικο, θα δείτε τι εννοώ. Είμαστε 27 Δεκεμβρίου του 2011. Ναι, σαν χθες, τέλος πάντων. Παραπροχθές, ξέρω εγώ. Ναι, το 2011. Και κοντά, πρόσφατα. Βρισκόμαστε στην πόλη Τρόι, στο Μιζούρι. Α, Τρόι. Εν τω μεταξύ, στο Μιζούρι ήταν και το βίντεο που έκανα προχθές. Δηλαδή, πώς γίνεται κάθε φορά, ρε παιδί μου, να... Εσένα η ιστορία σου πού είναι τώρα? Δεν θα σου πω. Α, εντάξει, οκ. Εντάξει. Είναι περίπου στο Σικάγο. Α, εντάξει. Α, οκ. Λοιπόν... Στο Σικάγο, βασικά. Τέλος πάντων, μην πεις τίποτα, θα μου κάνεις spoiler. Λοιπόν, Ναι. και είμαστε στις 27 Δεκεμβρίου του 2011. Στις 10 παρά 20 το βράδυ, στο Τρόι το Μιζούρι είπαμε, ο Ρας Φαρία καλεί το 911 και δηλώνει ότι βρήκε τη σύζυγό του Μπέτσι Φαρία στο πάτωμα μαχαιρωμένη. Και έχω ακούσει αυτό το ηχητικό και λέει συγκεκριμένα ότι ελάτε γρήγορα, κλαίει, είναι πάρα πολύ ταραγμένος, είναι όντως πολύ ταραγμένος και λέει ελάτε γρήγορα γιατί η γυναίκα μου μάλλον αυτοκτόνησε. Και είχε ένα μαχαίρι καρφωμένο στο λαιμό της. Ούτε μία στο τρισεκατομμύριο. Λοιπόν, Ούτε μία στο τρισεκατομμύριο. φτάνει λοιπόν η αστυνομία εκεί πέρα και βρίσκουν όντως την Μπέτσι μαχαιρωμένη. Ούτε μία στο 3. Με την εξέταση ο ιατροδικαστής και βρήκε ότι είχε 55 μαχαιριές. Δεν πετύχαινε καλά τον εαυτό της. Ξέρεις τι μου θύμισε, είχα κάνει ένα βίντεο για την Έλεν Γκρίνμπεργκ που έχει μαχαιρωθεί 27 φορές στην πλάτη και στον αφιένα και είπε ο γιατρός, είπαν οι αρχές ότι ήταν η αυτοκτονία. Όπως έλεγα σε μια κουβέντα προχθές, και έλεγα, αυτό είναι αλήθεια παιδιά, ιστορικά αποδεδειγμένο. Αν οι χώρες ήταν γυναίκες, δεν θα υπήρχε χώρα που κάνει πόλεμο η μία στην άλλη. Θα υπήρχε απλά χώρα που δεν μιλάει η μία στην άλλη. Ναι, που κοτσοβολεύει η μία την άλλη. Δεν θα κάνανε πόλεμο. Θα υπήρχαν κολλητές. Όπως οι γυναίκες δεν βρίσκουν τρόπους αυτοκτονίας ή να σκοτώσουν κάποιον αιματηρούς, έτσι δεν θα διαλέγονται. Μπορεί να κλείνανε την κάνουλα του νερού. Μπορεί να κόβανε τη θέρμανση. Ναι. Μπορεί κάτι. Δεν θα έκαναν πόλεμο ποτέ η μία στην άλλη. Ισχύει. Αυτό τώρα που κολλάμε. Αποκλείεται λοιπόν μια γυναίκα να έχει διαλέξει να αυτοκτονήσει Α. με το να αυτομαχαιρωθεί. 55 φορές. Get serious. Λοιπόν,
Και έτσι που λες, έρχεται η αστυνομία, βρίσκει τη γυναίκα έτσι, έρχεται ο ιατροδικαστής, την εξετάζει και αρχίζουν τώρα αυτοί και αναρωτιούνται, λέει αυτός, γιατί μπορεί να είπε ένας άνθρωπος ότι η γυναίκα μου αυτοκτόνησε και να τη βρήκε με μαχαίρι καρφωμένο στο... Λοιπόν, βρήκε σημείωμα. Όχι, θα σου τα εξηγήσω όλα. Και κάνουν λοιπόν μια έρευνα εκεί στο σπίτι και στα ρούχα και στη σκηνή του εγκλήματος και όλα αυτά. Και το μόνο που μπορέσανε να βρούνε, δεν υπήρχε αίμα πουθενά επάνω του, δεν υπήρχε αίμα πουθενά στα ρούχα του ή σε άλλα ρούχα να είχε εξαφανιστεί, να τα είχε εξαφανίσει, Βρίσκουν όμως αίμα στις παντόφλες του. Πιτσιλιές από αίμα στις παντόφλες του σπιτιού. Ναι. Και αυτοί λοιπόν υποθέτουν ότι αυτός έκανε το έγκλημα και με κάποιο τρόπο. Υποθέτουν. Ακόμα είμαστε στην αρχή της έρευνας. Και ότι με κάποιον τρόπο έβγαλε τα ρούχα, το έκανε ντους και παρόλο που δεν βρήκανε πουθενά άλλου αίμα. Okay. Δεν βγάζει τίποτα νόημα. Το σπλίτ του αίματος δεν είχε. Είχε. Διασπορά. Είχε, αλλά δεν μπορούσαν να βρουν κάποιο άλλο βοηθητικό στοιχείο. Okay. Βρήκανε μόνο αίμα στις παντόφλες του. Και αρχίζει τώρα η αστυνομία και ερευνάει. Και λέει, ρωτάει τον. Πώς τον είπαμε? Ρας. Τον Ρας. Γιατί είπες ότι η γυναίκα σου μπορεί να αυτοκτόνησε? Και λέει αυτός, η γυναίκα μου είναι στο 4ο στάδιο καρκίνου. Είναι ετοιμοθάνατη. Και είχε πει κάποια στιγμή, είχε αναφέρει, ότι επειδή δεν θέλω να σας επιβαρύνω με τις τελευταίες μου στιγμές, ας πούμε, και επειδή και εγώ δεν ξέρω αν θα αντέξω αυτό τον πόνο, έχω σκεφτεί κάποιες φορές να αυτοκτονήσω. Εντάξει. Ναι. Και επειδή είχε καρκίνο του μαστού, το οποίο είχε κάνει μετάσταση στο σηκώτη και σε άλλα όργανα τέλος πάντων και ήταν σε πολύ άσχημη κατάσταση, είναι η αλήθεια. Και αρχίζει τώρα η αστυνομία και τα μελετάει όλα αυτά. Και μιλάνε με την κολλητή της Μπέτσι, που ήταν η Παμ Χαπ. Ο Ρας λέει στην αστυνομία, στις αρχές τέλος πάντων, ότι είχαμε μια πάρα πολύ καλή σχέση. Ήμασταν πάρα πολύ αγαπημένοι. Για την Μπέτσι δεν έλεγες? Ότι δεν είναι τα πράγματα έτσι όπως. Ναι, θα σου πω. Για την Παμ έλεγα. Θα σου τα πω. Συγγνώμη, ναι, η Παμ Χαπ. Ναι, και έλεγε αυτός, επειδή μου, ότι είμαστε πάρα πολύ αγαπημένοι, ότι έχουμε την οικογένειά μας. Και ήταν αρκετά χρόνια παντρεμένοι. Και οι φίλοι ήταν παντρεμένοι, θα σου τα πω όλα. Όλα τα κουτσομπολιά του χωριού. Και ότι δεν υπήρχε λόγος, λέει, κανένας να της κάνω εγώ κακό και όλα αυτά. Έρχεται η Παμ, που είναι η κολλητή της, η Παμ Χαπ, και αυτή παντρεμένη. Νομίζω και αυτή είχε 2 παιδιά. Και αυτοί είχαν 2 παιδιά. Και λέει ότι τα πράγματα, να ξέρετε, δεν είναι ακριβώς όπως σας τα λέει ο Ρας. Η Μπέτσι είχε εξωσυζυγική σχέση. Ουσάρωστη. Ναι, χρόνια. Και ναι, ότι είχε εξωσυζυγική σχέση χρόνια και ότι όλα ξεκινήσανε, λέει, επειδή ο Ρας ήταν πάρα πολύ βίαιος σαν σύζυγος. Έπινε, λέει, πάρα πολύ, την χτυπούσε, την απειλούσε. Κάποια στιγμή, λέει, μου είχε εκμυστηρευτεί ότι είχε προσπαθήσει, λέει, να την πνίξει με ένα μαξιλάρι και όταν αυτή, λέει, αντέδρασε, αυτός της είπε ότι έλα μωρέ, για πλάκα το έκανα και μην πεις τίποτα, ξέρω εγώ, στην αστυνομία ή στο αυτό, ότι γενικά την απειλούσε ότι από όλα αυτά που συμβαίνουν μέσα στο σπίτι να μην πει τίποτα σε φίλους και συγγενείς και ότι κάπως έτσι αυτή κουράστηκε από όλο αυτό και βρήκε μια εξωσυζυγική σχέση, τον οποίο όμως δεν ανέφερε στην αστυνομία ποιος ήταν, γιατί είπε ότι ούτε κι εγώ ξέρω, λέει, ποιος είναι, απλά μου είπε ότι έχει μια εξωσυζυγική σχέση. Οκ. Βγάζει νόημα τίποτα? Όχι. Εκείνη τη συγκεκριμένη ημέρα. Κάπως βγάζει. Ναι. Κάπου το έχω φτιάξει. Ναι. Λοιπόν. Κάπως. Εκείνη τη συγκεκριμένη μέρα η Μπέτσι είχε ραντεβού με τον γιατρό, γιατί πήγαινε η γυναίκα συνέχεια σε γιατρούς, ρε παιδί μου και τέτοια, πιο πολύ για να τη βοηθάνε για τον πόνο. Okay. Και εκείνο το απόγευμα την είχε πάει στο γιατρό η φίλη της, η Παμ, και την είχε γυρίσει στο σπίτι κατά τις 7 η ώρα, λέει. Okay. Την άφησε, λέει, και έφυγε. Ότι δεν μπήκε μέσα στο σπίτι. Ο ιατροδικαστής είπε ότι η γυναίκα δολοφονήθηκε γύρω στις 7.30 με 8 η ώρα το απόγευμα. Okay. Άρα με το που έφτασε στο σπίτι. Ναι. Πού ήταν όμως ο Ρας εκείνη την ώρα? Ο Ρας είχε πάει, αυτός κανόνιζε, λέει, κάποιες βραδιές που παίζανε τύπου Dungeons and Dragons, D&D. Ναι. Και πήγαινε με τους φίλους του και σε ένα συγκεκριμένο σπίτι. Μ' αρέσουν αυτά. Σ' αρέσουν, Ναι. Εντάξει, χαρά. Λοιπόν, θα σου πάρω ένα για την πρώτη χρονιά. Και ότι ήταν εκεί
Ήταν άλλοι 4 φίλοι μαζί του, οι οποίοι επιβεβαίωσαν ότι ήταν μαζί τους όλη την ώρα και ότι όντως έφυγε. Αυτός έφυγε κατά τις 9 και κάτι. Είναι σαν να έχω κάνει κάτι εγώ. Ναι. Και να σε πάρουν να επιβεβαιώσεις αν ήταν όντως έτσι. Ναι, θα πω ναι. Ούτως ή άλλως. Είμαι σου που ήταν μαζί μου τώρα που φτιάχαμε τις πυραμίδες, ξέρω εγώ. Ήτανε, ναι. Εγώ εντάξει, δεν μπορώ να πω και ψέματα, ρε. Δηλαδή φαίνομαι. Και χαζί. Στην ανάγκη ήτανε. Ενώ εσύ μπορείς να πεις. Δεν μπορείς να πεις. Δεν λέω ποτέ γιατί τα ξεχνάω. Ναι, αλλά άμα σε πάρει κάποιος και σου πει. Ναι, εννοείται. Η Σουσάννα ήταν μαζί σου. Φυσικά. Και τώρα και χτες και προχθές και όποτε θέλεις. Και πριν από 5 λεπτά. Εγώ δεν μπορώ, φίλε, φαίνομαι πάρα πολύ αν τα λέω ψέματα. Λοιπόν. Και λένε οι φίλοι του λοιπόν ότι όντως ήταν εδώ. Και μάλιστα αυτός έφυγε κατά τις 9. Πήγε σε ένα τύπου φαστφουντάδικο, πήρε κάτι να φάει και έφυγε και είχε και τους 4 φίλους που είπαν ότι ήταν μαζί τους και την απόδειξη από το φαστφουντάδικο και αποδείξεις από τις κάμερες της περιοχής ότι όντως. Άρα όντως ήταν ναι, εκεί. Άρα δεν τη σκότωσε αυτός. Λοιπόν, η Παμ, η φίλη της Μπέτσι, είπε ότι αυτός είχε πάρα πολλούς λόγους να τη δολοφονήσει. Μα θα πέθαινε ούτως ή άλλως. Γιατί? Αυτός ήταν πάρα πολύ λέει, βίαιος το και εκδικητικός και επειδή αυτός δεν ήξερε ότι αυτή έχει εξωσυζυγική σχέση. Okay. Και 4 μέρες πριν τη δολοφονία της, η Μπέτσι είχε τραβήξει την ασφάλεια ζωής από το όνομά του, γιατί φοβότανε, λέει, αυτόν, και φοβόταν ότι επειδή αυτός λέει, ήταν τζογαδόρος και θα έτρωγε τα λεφτά σε ποτά και τζόγο και όλα αυτά, και είχε βάλει σαν δικαιούχο την Παμ. Και τι νοιάζει την Μπέτσι, τι θα έκανε αυτό στα λεφτά, αφού θα ήταν νεκρή. Ότι θα τα έτρωγε από τα παιδιά. Είχαν παιδιά. Ναι, είχαν 2 παιδιά. Α. Καταλαβες. Το είχες πει ότι είχαν παιδιά. Ναι. Το ξέχασα. Και λέει η Παμ ότι επειδή φοβότανε πάρα πολύ, κρυφά από αυτόν, αυτή άλλαξε την ασφάλεια ζωής και τα μετέφερε σε μένα γιατί ήταν λίγο ο μόνος άνθρωπος που εμπιστευότανε και που τα ήξερε όλα. Δηλαδή, αν τα έκανε μεταφορά τον αδερφό της, σε έναν συγγενή, όλα αυτά, θα τη ρωτούσαν γιατί, τι γίνεται με αυτόν. Και γιατί τον φοβάσαι και γιατί όλα αυτά. Και ενώ δεν ήταν ανάγκη να το πει στη φίλη της. Ναι. Οκ, makes sense. Εκείνη την ημέρα λοιπόν που την άφησε στο σπίτι η Παμ, είπε η Μπέτσι ότι σήμερα θα γίνουν όλα, θα του τα πω όλα, θα του πω ότι θέλω διαζύγιο και ότι έχω εξωσυζυγική σχέση. Θα μου πεις. Αφού θα πέθαινε, ξαναλέω. Ναι. Γιατί όλο αυτό? Δεν ξέρω. Γιατί όλο αυτό το δράμα και απέναντι σε έναν άνθρωπο ο οποίος είναι επιβεβαιωμένα βίαιος με θέματα οργής, θυμού και ό,τι να είναι. Υποθέτω γι' αυτό που είπα ότι φοβάμαι ότι αυτός όταν του αφήσω τα λεφτά. Μα την είχε αποσύρει την ασφάλεια. Οπότε θα πάρω και διαζύγιο. Δεν ξέρω πώς το έγινε στο μυαλό. Θα τα καταλάβεις όλα, θα βγάλουν όλα νόημα. Εντάξει. Λοιπόν, στο λάπτος. Ο λάπτος. Τον ξέρεις το λάπτο? Ο κουμπάρος μου τα γρεβενά ήταν ο δέντρος, ναι, ο κήπος. Ναι. Ήταν διάφορα τέτοια. Έχω έναν φίλο, ο οποίος όταν ήταν ας πούμε μικρός, λέει θα έρθει. Έμενε με τη γιαγιά του και τους γονείς της και λέει θα έρθει, λέει, ο φίλος μου ο Τάσος, λέει, με το λάπτοπ για να καθίσουμε εδώ να πιούμε καφέ. Και λέει, αυτός ο λάπτος ποιος είναι, λέει. Τον Τάσο τον ξέρω, ο λάπτος ποιος είναι. Λοιπόν, βρίσκουνε ένα έγγραφο που λέει όλα αυτά τα περίεργα η Μπέτσι. Ότι αυτό και με την ασφάλεια και τον φοβάμαι και με απειλεί και δεν έχουμε καλή σχέση και έχω εξωσυζυγική σχέση και όλα αυτά. Στον υπολογιστή της Μπέτσι, σε ένα έγγραφο Word, ωστόσο η Μπέτσι δεν ήξερε να χειρίζεται το Word. Δεν ήξερε καν να γράφει στον υπολογιστή. Αυτή η Παμ σταματάει να μ' αρέσει. Λοιπόν, και συλλαμβάνουνε το βλαμμένο. Τον Ρας. Γιατί σου λέει, έχεις εσύ το κίνητρο, έχει αυτή η εξωσυζυγική σχέση. Αυτός όμως έχει άλοθη. Έχει 4 μαρτυρίες, έχει κάμερες, έχει απόδειξη και απλά ήταν λερωμένες οι παντόφλες του. Ναι, και υποθέσανε οι αρχές ότι αυτός έμαθε για την εξωσυζυγική σχέση. Πάνω στον καυγά μπορεί να του είπε αυτή ότι ξέρεις, τράβηξα και την ασφάλεια ζωής από το όνομά σου. Δεν σου αφήνω τίποτα, δεν σου αξίζει τίποτα. Ναι, να πήρε ανάποδες, να έμαθε και για τη σχέση και να την έσπαξε. 50 πόσες φορές? 55. Ναι. Okay. Ναι, μάλιστα. Ξεκινάει η δίκη του Ρας, γιατί δεν λέω οι ημερομηνίες πολλές, γιατί δεν έχει και πολύ μεγάλη σημασία. Και ξεκινάει η δίκη του Ρας. Okay. Εκεί γίνεται ένα τσίρκουλο. Δεν είχα καμιά αμφιβολία. Ναι, γιατί στην ουσία είναι αυτό που λες και εσύ, ότι το μόνο αποδεικτικό στοιχείο που έχουν είναι
οι πιτσιλιές πάνω στις παντόφλες του, κανένα άλλο αποδεικτικό στοιχείο. Όλα τα στοιχεία δείχνουν ότι αυτός δεν ήταν στη σκηνή του εγκλήματος. Και τώρα προσπαθούν να αποδείξουν οι δικηγόροι οι δικηγόροι της πολιτείας. Ναι. Ότι αυτός λέει είχε κάνει ολόκληρη πλεκτάνη, είχε συνεννοηθεί με τους φίλους του να πάνε να πούνε ότι αυτός ήταν εκεί. Παίξουν, ναι. Ότι αυτός δεν ήταν εκεί, ότι είχε φύγει από μια πίσω πόρτα, κάτι κουλά, κάτι τέτοια. Ναι, μάλιστα. Και ότι κάποιος τον πήγε, ένας άλλος φίλος τον πήγε μέχρι εκεί, την έσφαξε και ξαναγύρισε. Ότι είχαν συνεννοηθεί, λέει, να φάνε μαζί τα λεφτά της ασφάλειας. Δεν βγάζει τίποτα νόημα. Πραγματικά όμως. Οι δικηγόροι του Ρας όμως την είχαν πάρει χαμπάρι τη ΧΑΠ. Σου είπα, δεν μ' αρέσει αυτή η ΠΑΜ. Γιατί έλεγε ο Ρας ότι παιδιά δεν βγάζει τίποτα νόημα από αυτά που λέει. Δεν είχε εξωσυζυγική σχέση. Ήμασταν, λέει, τέλεια. Είχα, λέει, εγώ εξωσυζυγική σχέση πριν πολλά χρόνια. Τα είχαμε βρει, είχα ζητήσει συγγνώμη. Ήμασταν πάρα πολύ αγαπημένοι τον τελευταίο καιρό. Okay. Δεν είχε κανένα λόγο να μεταφέρει την ασφάλειά της στην ΠΑΜ. Ναι. Δεν την είχα απειλήσει ποτέ, δεν την είχα χτυπήσει ποτέ. Και να λένε ότι το αυτονόητο, ότι πώς γίνεται να είμαι εγώ τόσο κακός σύζυγος, αυτή να έχει εξωσυζυγική σχέση και να μην ξέρει κανένας άλλος τίποτα. Κανένας, δηλαδή ούτε ένας, ούτε ο γκόμενος αυτήν, δεν βρέθηκε να πει ότι ναι, έτσι ήτανε. Ωστόσο, γίνεται η δίκη, να μην τα πολυλογώ, και οι ένορκοι βρίσκουν τον Ρας ένοχο. Δεν γίνεται αυτό. Κι όμως. Βρίσκουν τον Ρας ένοχο και καταδικάζεται. Κανονικά, θα έπρεπε ελλείψη στοιχείων να αθωωωθεί. Ναι. Άκου τώρα να δεις κάτι κουλό. Καταδικάζεται αυτό σε ισόβια. ισόβια. Μέχρι τώρα ήταν πολύ φυσιολογικά. Ναι. Σε ισόβια, χωρίς δυνατότητα αποφυλάκησης. Οι κόρες του είχε ένα αγόρι και... Τα παιδιά τους, ειδικά η μεγάλη κόρη που του είχε τρελή αδυναμία, το πιστεύει ότι τη σκότωσε αυτός. Και τον συχαίνεται, τον μισεί, δεν θέλει καμία σχέση με τον μπαμπά της. Okay. Η ΠΑΜ, άκου να δεις τώρα τι κάνει. Παίρνει τα λεφτά της ασφάλειας, που ήταν γύρω στα $150,000, μετακομίζει στο σπίτι της Μπέτσι, ο άλλος στη φυλακή. Ωραία. Και παίρνει και το αυτοκίνητό της. Λοιπόν. Και επειδή... Η οποία ΠΑΜ, την ώρα του φόνου, πού ήτανε? Αυτή είπε, θα σου πω, αυτή είπε ότι... Πολύ ωραία ερώτηση. Αυτή είπε ότι εγώ την άφησα και έφυγα. Ναι. Okay. Οι Κυψέλες τελικά δείξανε ότι αυτή έμεινε εκεί ακόμα ένα μισάωρο. Που φτάνει στην ώρα που τη σκότωσαν. Ναι. Που αυτή είπε ότι δεν ήμουν ακριβώς μες στο σπίτι, ήμουν εκεί γύρω και κάτι κουλά, ότι έκανα βόλτες και ότι όλα αυτά. Ψώνιζα. Ναι, τέλος πάντων. Κάποια στιγμή αυτός κάνει έφεση και ξανανοίγουν την υπόθεση. Ναι. Και λένε όλα αυτά. Ότι η ΠΑΜ ήταν εκεί, ότι έμεινε μισή ώρα, όλες τις αντιφάσεις της δηλώσεις της ΠΑΜ, ότι το μόνο στοιχείο. Όλα αυτά τα κουλά που λέμε τόση ώρα. Ότι το μόνο στοιχείο ήταν το αίμα στις παντόφλες. Και ότι αυτή πήγε σπίτι της Πέτσι, πήρε το αυτοκίνητό της. Ναι. Ζει τη ζωή της. Ναι. Και η υπόθεση ξαναανοίγει. Και έτσι λοιπόν ακυρώνεται η καταδίκη του Ρας. Ωραία. Και βγαίνει αυτός από τη φυλακή. Και πού πάει? Εκεί που μένει η Πέτσι, εκεί που μένει η ΠΑΜ. Στη φυλακή 3,5 χρόνια. Και πάει σπίτι του εκεί που μένει η ΠΑΜ. Δεν ξέρω πού ακριβώς πήγε και τι έκανε. Ξέρω ότι βγήκε από τη φυλακή. Και τώρα. Όλοι έχουμε καταλάβει κάπως ότι κάτι παίζει με την ΠΑΜ. Έτσι. Βγαίνει αυτός από τη φυλακή και μετά από λίγο καιρό είναι μια γυναίκα, η Κάρολ, που μένει στην περιοχή εκεί. Οκ. Ναι. Εμφανίζεται η ΠΑΜ με το αυτοκίνητό της, ένα ακριβό που είχε πάρει με την ασφάλεια, έτσι, την ασφάλεια, και σταματάει την Κάρολ και λέει: συγγνώμη, λέει, να σας πω λίγο, σαν να είσαι, ας πούμε, στη συναυλία σου και να σε φωνάζει κάποιος. Πάει η Κάρολ, και αυτή είχε και κάμερα η Κάρολ στο σπίτι της, οπότε όλα φαίνονται, ρε παιδί μου, και σε κάμερα από το υλικό. Λέει: συγγνώμη, λέει, θα μου κάνετε, λέει, είμαι, λέει, από το. Δεν θα πω, είναι μια πολύ γνωστή εκπομπή με αστυνομικά, ας πούμε, θέματα της Αμερικής. Deadline, δεν θυμάμαι πώς λέει. Τι θα πεις, είπες. Ναι, και της λέει: επειδή θέλουμε να κάνουμε ένα γύρισμα που είναι πολύ σημαντικό, θα σε χρειαστώ, λέει, για 10 λεπτά να κάνεις, λέει, να ηχογραφήσουμε ένα τηλεφώνημα, να πάρεις, λέει, στην αστυνομία και θα πεις αυτά, λέει, που σου λέω. Ναι. Εγώ, λέει, θα το ηχογραφώ και θα σου δώσω, λέει, γι' αυτό $1,000 μαύρα. Και η γυναίκα, επειδή είχε και αυτή, ήταν χωρισμένη, είχε ανάγκη και τα χρήματα, σου λέει $1,000 μαύρα, ρε παιδί μου, ας πάω εγώ. Όμως ήταν και αρκετά έξυπνη, σου λέει: ας πάω εγώ, επειδή δεν την ξέρω αυτήν, ας πάρω μαζί μου και ένα μαχαίρι, κάτι να έχω.
Okay. Και τη βάζει στο αυτοκίνητό της. Και της λέει, της δίνει το τηλέφωνο και λέει, να, λέει. Αλλά η ιστορία που της έδινε δεν έβγαζε κανένα νόημα. Δηλαδή, θα παίρνει τηλέφωνο στην αστυνομία. Θα έλεγε κάτι συγκεκριμένο. Ναι. Αυτή θα την ηχογραφούσε και γιατί να μπω στο αυτοκίνητό σου. Και άρχισε μετά να το συζητάνε όλο αυτό. Δεν έβγαζε τίποτα νόημα. Και επειδή ένιωσε αμήχανα η Κάρολ, της λέει, λέει, το μετάνιωσα, λέει, μπορείς να με αφήσεις να κατέβω. Και ήταν ακόμα, λέει, σε περιοχή που είχε κόσμο. Οπότε η Παμ αναγκάστηκε να την κατεβάσει από το αυτοκίνητο. Πηγαίνει ωστόσο η Κάρολ στην αστυνομία και το δηλώνει όλο αυτό. Το αναφέρει ότι έγινε αυτό και αυτό. Δεν ξέρω ποια ήταν αυτή, δεν μου είπε το όνομά της, έγινε αυτό και αυτό. Και αυτοί ψάχνουν το υλικό από τις κάμερες και συνειδητοποιούν ότι είναι το αμάξι της Παμ. 6 μέρες μετά, παίρνει τηλέφωνο η Παμ και λέει στην αστυνομία ότι εμφανίστηκε ένας τύπος ο οποίος με απείλησε με μαχαίρι και μου έλεγε να του δώσω τα λεφτά του Ρας. Εγώ, λέει, αντιστάθηκα, και ευτυχώς, λέει, που είχα ένα όπλο μαζί μου και τον πυροβόλησα και τον σκότωσα. Ποιον σκότωσε πάλι αυτή? Πάλι αυτή, καλά το είπες. Λοιπόν, αυτοί έχουν τη μαρτυρία από τις προηγούμενες ημέρες που είχε γίνει πριν 5 μέρες και ανακαλύπτουν ότι το θύμα ήταν ο Λούις Γκάμπενμπέργκερ, κάπως έτσι. Ωραία. Χάμπουργκερ. Ο οποίος ήταν ένα άτομο με πάρα πολύ σοβαρή νοητική αναπηρία. Αυτή τι έκανε, ρε παιδί μου, σου λέει, όλα θα βγάλουν νόημα. Βγήκε ο Ρας από τη φυλακή. Τώρα θα τα βάλουμε εμένα. Εγώ με κάποιον τρόπο πρέπει να πείσω τις αρχές ότι ο Ρας ήταν όντως ένοχος και ότι έβαλε κάποιον να με σκοτώσει, να μου πάρει τα λεφτά από την ασφάλεια για να με εκδικηθεί. Και γυρνούσε στην περιοχή εκεί, όποιον έβρισκε, όπως έκανε και με την Κάρολ, βρήκε τον Λούις, ο οποίος ήταν ένα γλυκύτατο πλάσμα με πάρα πολύ σοβαρή νοητική στέρηση, όπως είπα πριν, τον έψισε να κάνουν το ίδιο που είχε πει στην Κάρολ, ότι δεν με αυτό, να σε αυτό, να κάνεις ένα τηλεφώνημα και αυτά, και τον σκότωσε, φίλε, εμψυχρό. Έξαλλε. Για να κατηγορήσει τον Ρας ότι Ντεμέκ τον είχε βάλει αυτός για να τη σκοτώσει ή να την απειλήσει και να πάρει τα λεφτά. Και έτσι τώρα βγάζουν όλα νόημα. Από την αρχή βγάζανε νόημα. Οι αρχές καταλαβαίνουν ότι έχει καταδικαστεί 3,5 χρόνια στη φυλακή ένας άνθρωπος αθώος. Νομίζω μετά τον αποζημιώνουν. $2 εκατομμύρια πήρα. Δες, ναι. δεν ξέρω. Και είναι λίγα. Κοίτα που με έχετε φτάσει να τα ξέρω Και, και είναι αυτά. πολύ... και είναι πολύ λίγα. Γίνεται η δίκη, καταδικάζεται η Παμ για τη δολοφονία του Λούις, και... Και η δολοφονία της Μπέτσι. Γιατί, θα σου πω. Ανακαλύπτουν οι αρχές τι? Ότι πριν κάποια χρόνια, πριν γίνουν όλα αυτά, η Παμ είχε τη μητέρα της. Πάει και η μητέρα. Την έφαγε και αυτήν. Λάχανο, τάλαρα, είχαμε μητέρα. Ήτανε σε ένα γυροκομείο. Τι την ενοχλούσε η μάνα της στο γυροκομείο? Είχε ανέβει, είχε ασφάλεια ζωής. $250,000. Αυτή δεν έκανε δηλαδή άλλη δουλειά. Κοιτούσε πώς να φάει λεφτά από κόσμο και να τους τρώει. Και τι είχε κάνει? Είχε επισκεφτεί τη μαμά της, είχε πει στις νοσηλεύτριες εκεί ότι εντάξει, εγώ την είδα, λέει, πήρε τα χάπια της, δεν χρειάζεται να ανέβετε, να τη δείτε. Και μετά πήγαν οι νοσηλεύτριες και τη βρήκανε ότι είχε πέσει από ένα. Ήταν τύπου σαν μεζονέτα διόροφο, ρε παιδί μου, από ό,τι κατάλαβα. Ότι είχε πέσει από τα κάγκελα. Που αυτό δεν έβγαζε κανένα νόημα. Γιατί έπρεπε κάποιος να τη σμπρώξει με δύναμη. Δεν μπορεί δηλαδή μια γυναίκα δύναμη 90 τόσο χρονών. Είχε σπάσει τα κάγκελα. Και τότε δεν την είχαν υποψιαστεί. Λέει εντάξει, ήταν υγριά γυναίκα, λίγο ζαλίστηκε, έπεσε από τα κάγκελα. Πήρε αυτή την ασφάλεια. Ανακαλύπτουν αυτό. Καταδικάστηκε μόνο για τη δολοφονία του Λούις, που είχαν αποδείξεις για τα πάντα. Για τη μητέρα της δεν μπορούν, το εξετάζουν μήπως μπορέσουν και την κατηγορήσουν, αλλά δεν βρίσκουν στοιχεία. Και για την Μπέτσι δεν έχει γίνει ακόμα η δίκη. Ήτανε να γίνει τον Αύγουστο του 25 τώρα και πήρε αναβολή για τον Αύγουστο του 26. Θα μας κρατάς ενήμερους. Θα φάει φυλακή. Δεν υπάρχει. Δηλαδή, όλα τώρα βγάζουν. Γιατί πλέον οι αρχές έχουν μεσολαβήσει και πόσα χρόνια, έχουν βρει πάρα πολλά στοιχεία και μπορούν να την καταδικάσουν. Θα περιμένουμε τα νέα. Κάτι που άκουσα σε ένα podcast και χάρηκα πάρα πολύ είναι ότι ο Ράσελ με την κόρη του τα ξαναβρήκε. Έχουν πάρα πολύ, μια υπέροχη σχέση πλέον. Η κόρη του ένιωσε πάρα πολύ άσχημα που δεν τον πίστεψε εξ αρχής. Και άκου να δεις τώρα ένα κουτσομπολιό. Πολύ ωραίο κουτσομπολιό. Θυμάσαι την Κάρολ που την έφτιαξε. Ναι, τη γειτόνισσα. Τα έφτιαξε με το Ρας. Α, ορίστε. Και παντρευτήκανε.
Γλυκούτσκα. Είναι πάρα πολύ αγαπημένη. Δηλαδή, πώς μέσα από όλη αυτή τη. Γλυκούτσκα. Πώς μέσα από όλη αυτή την δυστυχία και τον πόνο. Βγήκε και κάτι καλό, ρε φίλε. Και μάλιστα είπε ο Ρας ότι είναι σαν να γίνανε όλα αυτά στη ζωή μου για να βρω το πραγματικό μου τέρι. Όχι ότι δεν την αγαπούσε την Πέτση, την αγαπούσε. Αλλά είναι λέει σαν να είμαστε φτιαγμένοι ο ένας για τον άλλο. Ωραία. Ορίστε. Δεν είναι πολύ τυγλικό. Love is in the air. Ναι. Καθήκη αυτή, κάθαρμα. Απ' την αρχή στο πω ότι αυτή ήταν η Love. Αχώνευτη. Εν τω μεταξύ, άμα τη δεις μια φάτσα. Δεν μπορώ, φίλε. Έφαγε 3 άτομα, φίλε, και θα τρώγε κι άλλα. Εννοείται. Θα μας πει, σε 6-7 μήνες θα μας πει η ξαδέρφη τι έγινε στη δίκη της. Ναι. Να το θυμάστε. Και ξέρεις τι θέλω. Κάποια στιγμή να κάνουμε ένα επεισόδιο, μπορεί να είναι και εξτρά, δεν ξέρω, που να κάνουμε update κάποιες. Τώρα μόλις μάθω και τον Κώστα. Ναι, κάποιες υποθέσεις που τις έχουμε κάνει στο παρελθόν, να δούμε τι έγινε τελικά. Συμφωνώ. Που τις έχουμε αφήσει έτσι. Κάπου εδώ να πούμε, δεν είπαμε ότι είμαστε έτσι. Εγώ έκανα εδώ τη θιά μπαρωμένη μέσα στο τέτοιο μου, γιατί έχει κρύο στη Θεσσαλονίκη σήμερα. Χθες είχε γύρω στο 8 μποφόρ και σήμερα έξω έχει το πολύ 1 βαθμό. Παιδιά, φυσούσε τόσο πολύ που άνοιξε η μπαλκονόπορτα μας από μόνη της. Οριακά δεν έχουμε βάλει αμπέχονο. Δεν υπάρχει. Ενώ έχει ήλιο ναι. Και δεν έχει υγρασία. Όσο και να ζεστάνουμε τα σπίτια, δεν ζεσταίνονται. Και επειδή το σπίτι μας είναι σοφίτα, κάποια στιγμή λέω τον άντρα μου θα το πάρει ο αέρας όλο. Λέω πώς είναι, σαν διαστημόπλαιο, σαν ούφο. Θα ξεκινήσουμε λοιπόν τη δική μου ιστορία. Αλλά είναι λίγο διαφορετική αυτή η ιστορία. Θα καταλάβετε. Όχι, ρε φίλε, έχασα πάλι, εντάξει. Όχι. Θα την ξεκινήσω από ένα τελείως άσχετο σημείο, για να μπορέσουμε να καταλάβουμε στο ποιο βάθος το τι ακριβώς συνέβη. Ωραία. Αυτό το λέω πάντα και στα μαθήματα δημιουργικής γραφής που κάνω. Ότι και από κάπου ξεκινάει. Όχι. Για να καταλάβουμε σε βάθος ένα κείμενο, πρέπει να ξέρουμε τι γινόταν την περίοδο που γράφτηκε το κείμενο. Α, σωστά, ναι. Τι γινόταν στον κόσμο εκείνη την περίοδο, έτσι. Το historical background. Ναι, δεν κοιτάει μόνο στο χωριό μας και παραδίπλα. Γιατί ο συγγραφέας είναι μέρος του κόσμου. Δεν είναι ανεπηρέαστος. Το ίδιο ακριβώς συμβαίνει και με τις ιστορίες μας. Όπως τα κείμενα, έτσι είναι και οι ιστορίες μας, εφόσον λέμε αληθινές ιστορίες. Επηρεάζονται από τον κόσμο. Έτσι λοιπόν θα σας κάνω ένα μικρό μάθημα ιστορίας. Μη βαριέστε, όχι, θα το κάνω έτσι. Το 1989... Και μόνο που το είπες έτσι, ειδικά σε έναν άνθρωπο με δέπη, τελείωσε. Δεν θέλω να ακούσω. Ναι, το είπες. Θα αλλάξω. Όχι. Ωραία. Το 1989, στη Ρουμανία, πρόεδρος της χώρας ήταν ο Τσαουσέσκου. Το θυμάμαι. Πάλι καλά. Μέσα στα πλαίσια του κομμουνισμού. Ναι. Ο τύπος ήταν δικτάτορας, οκ. Ναι. Γιατί προφανώς και δεν έκανε εκλογές. Και μέσα στα χρόνια που ήταν πρόεδρος, τύπου πρωθυπουργός, είχε δημιουργήσει και την Securitate, η οποία Securitate ήταν αστυνομικοί του κράτους, που μάθαιναν πληροφορίες για όλους τους πολίτες και καταδυνάστευαν τους αντιφρονούντες. Τύπου, σκεφτείτε τώρα, μυστικές υπηρεσίες, χώρας που θέλει να κάνει ό,τι γουστάρει. Η γυναίκα του Τσαουσέσκου ήταν η Έλενα. Η Τσαουσέσκα. Ναι, αγαπημένο ζευγάρι. Αυτός και η Έλενα. Θυμάμαι και αυτήν. Love is in the air, ίδιοι. Ναι. Ωραία. Η τύπισσα λάτρευε τις επιστήμες και τη μόρφωση. Μπράβο. Είχε πάει όμως σχολείο, κάπου διάβασα μέχρι την τρίτη δημοτικού. Δεν έχει να κάνει. Κάπου αλλού διάβασα ότι είχε βγάλει το δημοτικό, σε άλλα ότι είχε βγάλει μέχρι την τρίτη δημοτικού. Που για την εποχή ήταν πολύ. Το 89 ήταν ήδη μεγάλη. Ναι. Ωραία. Αυτό βέβαια δεν την εμπόδισε την Έλενα, την προεδρίνα, να βάλει άλλους να γράψουν διατριβές στη χημεία και να βάλουν το όνομά της, ώστε να γίνει λέκτορας και διδάκτορας στο πανεπιστήμιο της χημείας. Δεν θέλω να αναρωτιέσαι, απόλυτος δημοκρατικά όλα. Αφού πάρα πολλές φορές λένε τα κουτσομπολιά, υπήρχαν διάφορα αιτήματα που θέλανε οι σύλλογοι, οι ομάδες, αιτήματα που στέλνανε για υπογραφή στο προεδρικό ζεύγος, και αυτοί που τα γράφανε με δυσνόητους όρους και επιστημονικούς, γιατί αυτό όταν έβλεπε κάτι πολύ επιστημονικό το υπέγραφε χωρίς να καταλαβαίνει τι. Φίλε, δεν υπάρχει. Αλήθεια τώρα. Αλήθεια. Η τύπισσα είχε πάρει μάλιστα και τον τίτλο της μητέρας του έθνους. Μάλιστα, ο Τσαουσέσκου προσπαθούσε να έχει καλές σχέσεις με όλες τις χώρες εκείνη την εποχή. Είμαστε το ένδοξο 89, οπότε παίζονταν διάφοροι. Είχε πέσει η Σοβιετική Ένωση, συνέβαιναν διάφορα. Όποιος και είναι διώχταν. Όχι.
Σκέφτομαι Ωραία. κάτι για το 89, ναι. Και ο Τσαουσέσκου είχε πάρα πολύ καλές σχέσεις και με την κυβέρνηση την ελληνική, του Καραμανλή, Ναι. Του Καραμαλή. του παππού. Και μετά με τον Παπανδρέα. Όχι, όχι. Α. Εγώ για το 74 με το 77 θέλω. Τότε οκ, είχε πολύ ναι, καλές ναι. σχέσεις με τον Καραμαλή και με τη δική μας την κυβέρνηση και ανακηρύξαμε την τύπισσα, Ναι. την Έλενα, αντεπιστέλων μέλος της Ακαδημίας Αθηνών. Δηλαδή, Της Ακαδημίας Αθηνών. πραγματικά, την τύπισσα που είχε βάλει το δημοτικού. Όπου σκέψου ότι ο Τίτος Πατρίκιος τον ανοίγαγαν σε επίτιμο μέρος της Ακαδημίας Αθηνών το καλοκαίρι τώρα Ναι, του 25. ναι, ναι. Και η τύπισσα, η οποία είχε βγάλει την τρίτη δημοτικού, την κάναμε αντεπιστέλων μέλος της Ακαδημίας Αθηνών. Βέβαια, προς υποστήριξή μας, Μήπως σπούδασε ή... Περίμενε. μην τα ξαναλέμε, δεν σπούδασε. Όχι, μήπως σπούδασε μετά. Όχι. Πώς μπορείς να σπουδάσεις στο πανεπιστήμιο όταν έχεις βγάλει το δημοτικό. Δεν ξέρω. Ευχαριστώ. Αυτός προφανώς πλήρωνε για να βγάζει αυτή την ντεμέκτη. Βέβαια, ξαναλέω προς υπεράσπισή μας Ναι. και το Λονδίνο έκανε μια τέτοια πατάτα. Μετά από εμάς. Την τιμήσανε με κάτι. Α, δεν είμαστε μόνο εμείς χαζοί δηλαδή της Ευρώπης. Ναι. Και τότε όλες οι χώρες προσπαθούσαν να έχουν καλές σχέσεις, να διευθετηθεί η κατάσταση, τα σύνορα. Ναι. Ο Τσαουσέσκο ήθελε να πάρει τον Νόμπελ Ειρήνης, το έχει βάλει στο πρόγραμμα. Ναι. Γενικότερα, σε αυτό το επεισόδιο που θα πω, δεν θα κρίνουμε τις πολιτικές των κρατών, εντάξει. Όχι. Μόνο τα γεγονότα που μας αφορούν, δεν θα συζητήσουμε. Δεν μας αφορά καθόλου. Τα βαριέμαι τα πολιτικά. Εν πάση περιπτώσει, έγιναν μεγάλες εξεγέρσεις στη Ρουμανία. Γι' αυτό δεν θέλω να συζητήσουμε και να γράψουμε από κάτω καλός, κακός, στραβός. Ναι, όχι. We don't care. Ας τα λύσουν οι ιστορικοί και έχουμε όλοι μία άποψη προφανέστατα γιατί είμαστε ενημερωμένοι, μορφωμένοι άνθρωποι. Έγιναν μεγάλες εξεγέρσεις στη Ρουμανία και είμαστε παραμονή Χριστουγέννων του 89, Ναι. όπου φυλακίζουν το προεδρικό ζεύγος. Γιατί? Γιατί, Ναι. Γιατί άραγε. γιατί, Το θυμάμαι και γιατί αυτό. όταν ένας άνθρωπος από οτιδήποτε και αν υποστηρίζει πολιτικά, πάρει την εξουσία μονάχος του και νιώσει ότι είναι ο θεός του σύμπαντος, προφανέστατα, και δρά ανεξέλεγκτα. Κάτι μου θυμίζει αυτό το τωρινό. Και εξού και οι εξεγέρσεις. Και εσωτερικού και εξωτερικού. Ωραία. Κάποιες, αυτό. Δεν θα σχολιάσω. Και είμαστε το 89 και συλλαμβάνουν το προεδρικό ζεύγος. Ναι. Γιατί δεν με ρωτάς πώς και δεν ξέφυγαν. Κάτι θυμάμαι Άκου τότε. τι διάβασα. Ήμουνα 10 χρονών, κάτι Κατάλαβαν θυμάμαι. ότι θα γίνει χαμός. Ναι. Αυτός είχε λείψει αρχές του Δεκέμβρη, ξαναγύρισε κακός. Γιατί νόμιζε ότι θα τα καταφέρει και θα έρθει πάλι η ομαλότητα. Και σηκώνεται ελικόπτερο Ναι. με αυτούς μέσα, με αυτούς, τον πιλότο και τους δύο σωματοφύλακες τους. Κάπως έτσι. Ναι. Και πάνε προς την εξοχική τους κατοικία, Ναι. προσγειώνουν εκεί το ελικόπτερο. Γιατί δεν σήκωνε 5 άτομα, αφήνουν τους σωματοφύλακες και φεύγουν Ναι. με το ελικόπτερο. Αυτό τώρα είναι το inside information. Αλλά λίγο πιο πέρα, λέει ο πιλότος μας έχουν πιάσει τα ραντάρ, θα μας καταρρίψουν. Ναι. Και αναγκάζεται και προσγειώνει το Το ελικόπτερο. θυμάμαι όλο αυτό το μαναφούκι. Και ναι. πιάνουν το ζεύγος. Ναι. Λίγους μήνες μετά, νομίζω όχι μέρες, μήνες, πάρα πολύ περίεργα και μυστηριωδώς, δολοφονήθηκε και ο πιλότος. Τελείως περίεργα και μυστηριωδώς. Λοιπόν, τους έχουν πιάσει λοιπόν παραμονή Χριστουγέννων. Ανήμερα τα Χριστούγεννα γίνεται μια δίκη παροδία και τους καταδικάζουν σε θάνατο. Ναι. Μάλιστα, υπάρχει ένα βίντεο από έναν δημοσιογράφο που ήταν μέσα στη δίκη την ώρα που αναγγέλουν την ποινή, που είναι εκτέλεση, τους καταδικάζουν σε θάνατο. Τραβάει το βίντεο ο δημοσιογράφος, τους καταδικάζουν σε θάνατο, τραβάει τα μούτρα τους και μέχρι να βγει έξω ακούει τους προβολισμούς, τους έχουν ήδη σκοτώσει. Αλήθεια. Αχ, δεν το θυμάμαι αυτό. Δηλαδή δεν πρέπει να μεσολάβησαν 3 λεπτά. Ήταν πάρα πολύ γρήγορο. Κάπως έτσι. Και κατά τη διάρκεια της δίκης, η οποία κράτησε μονάχα 1 ώρα, οι δικηγόροι του ζεύγους, μεσούσεις της δίκης, παρατάνε το ζεύγος και λέει: εμείς δεν συμφωνούμε, είμαστε εναντίον όλων αυτών και πάνε με τους κατηγόρους. Άτε ρε. Μα δεν τις ήξερα αυτές τις λεπτομέρειες. Θυμάμαι ότι είχε γίνει χαμός τότε. Βέβαια, μετά βγήκαν. Ο πρόεδρος που μπήκε εκείνες τις μέρες της χώρας έλεγε να κάνουν μια δίκαιη δίκη για το ζεύγος. Πράγμα που δεν έγινε. Δεν μπορούσαν να διαλέξουν δικηγόρο, τους φόρεσαν αυτοί έναν. Δεν βρέθηκε κανένα στοιχείο, τους καταδίκασαν με ό,τι να είναι στοιχεία. Ναι. Εντάξει, είχαν κάνει και αυτοί τα τέρατα όμως, ρε εσύ. Γι' αυτό όμως που τους καταδίκασαν δεν ήταν αλήθεια. Δεν τους καταδίκασαν για τα τέρατα. Γιατί τους καταδίκασαν. Θα σου πω όταν μείνουμε μόνοι μας στο όλο story. Παρ' όλα αυτά ήταν όλα μπαμπαμ. Και μάλιστα νομίζω πως τους σκότωσαν με 150 σφαίρες. Τι 150 καλέ. Χαμός. Τι waste of ammunition είναι αυτό. Έτσι λοιπόν,
Τώρα θα καταλάβεις γιατί στα είπα όλα αυτά. Γιατί τώρα αρχίζει η ιστορία. Ναι. Τώρα λοιπόν θα καταλάβεις γιατί στα είπα όλα. Τώρα αρχίζει το ζουμάκι. Ναι. Είμαστε λίγα χρόνια μετά. Είπα ότι μετά τη δολοφονία του ζεύγους καταργήθηκε η θανατική ποινή στη Ρουμανία. Αλήθεια. Την ίδια ώρα λέει. Ναι. Μπαμ και μετά το καταργούμε τώρα. Δεν το χρειαζόμαστε. Ναι. Δηλαδή η τελευταία καταδίκη στη θανατική ποινή ήταν τον Τσαουσέσκου. Ναι. Χριστούγεννα του 89 και από το 90 τέλεια όλα. Καταπληκτικό. Είμαστε λίγα χρόνια μετά, το 1992, στο Σικάγο. Που σου έλεγα. Τι δουλειά έχει το Σικάγο? Τώρα θέλω κάπου να κοκκινιστό κάνουνε. Αυτό που μαγειρεύει η κυρία Ελένη, κάτι κάνει. Μπράβο στην κυρία Ελένη, θυμίσουνε κατά. Πολύ ωραία μαγείρισε η κυρία Ελένη. Μου φέρνει μυρίζω. καμιά φορά, ας πούμε, κάνει κανένα γλυκό και εγώ τη πάω. Εγώ κάνω ωραιότερα. Εσένα σου είχα δώσει τουρσί. Α, γιατί αν ανησύχεις ότι κάτι κάνεις όσο δεν μου σε ήταν φάει. ωραίο το Πολύ τουρσί ωραία. μου. Εκπληκτικό. Τέλειο. Θα κάνω και τώρα τρέχουν τα σάλια, θα κάνω πάλι. Ναι. Όχι, για λίγο ανησύχεις ότι κάτι μαγειρεύεις και δίνεις στην κυρία Ελένη που κάνει κοκκινιστό, δηλαδή πραγματικά τώρα. Τι εννοείς? Τι μπορεί να μαγειρέψει τόσο νόστιμο που δεν τρως κρέας? Εγώ πρασόριζο. Έχεις φάει από μένα πρασόριζο, θα πας κλαις. στην κυρία Ελένη πρασόριζο. Ναι, γιατί όχι. Μάλιστα, πάνε τουρσί καλύτερα. Το συνεχίσω. Είμαστε λοιπόν το 92 στο Σικάγο. Ναι. Όπου ο Ιωάνν Πέτρου Κουλιάνου είναι καθηγητής που διδάσκει ιστορία των θρησκειών, πολιτισμού και ιδεών. Ωραία. Ουσιαστικά ότι πας μιλούσε για τον πρώιμο σύγχρονο αποκρυφισμό, γνωστικισμό και μαγεία στην αναγέννηση. Τσουτσούριασα, φίλε. Ήταν φιλόσοφος και πολιτικός δοκιμιογράφος. Πες μου ότι θα τον αντιπαθήσω αυτό, να. Όχι. Ήταν 41 ετών και εκπληκτικός στη δουλειά του. Ψήνομαι. Μάλιστα, μέντοράς του ήταν ο Μιρτσέα Μολιάντε, που μαθήτευσε δίπλα του και την δική του έδρα στο πανεπιστήμιο την πήρε ο Κουλιάνου, ο δικός μας, όταν απεβίωσε ο μέντοράς του. Ναι. Τώρα τι έπαιζε? Τι έπαιζε? Ο Μιρτσέα Ελιάντε. Ο Ελιάντε ήταν επίσης Ρουμάνος. Ναι, κάτι κατάλαβα. Μεγάλος ηλικία. Ναι. Ο οποίος όμως ήταν φασίστας. Κάτι που ήταν ενάντια στον Τσαουσέσκο που λέγα πριν. Ωραία. Για να καταλάβεις πώς συνδυάζονται όλα αυτά. Για να μην ξεχνιέσαι. Ο Κουλιάνου Ναι. πάντα υπερασπιζόταν πολύ στεναρά το μεντορά του Ναι. και έλεγε πως κάτι τέτοιο δεν ίσχυε. Δηλαδή Ότι δεν ήταν φασίστας. Ναι. Που όμως ίσχυε. Και μάλιστα ήταν υποστηρικτής μιας τρομοκρατικής οργάνωσης. Τρομακτική ωστόσο. Έτσι, που λεγόταν Σιδηρά Φρουρά ή Σιδηρά Λεγιώνα. Θέλω να κάνετε τους παραλληλισμούς. Ναι. Με τις άλλες χώρες, πώς λέγεται. Ναι. Τη δική μας αντίστοιχα. Μετά που πέθανε ο Ελιάντε και πήρε τη θέση του ο δικός μας, Ναι. άρχισε λίγο-λίγο να μην τον υπερασπίζεται πια. Να υποχωρεί στη ρήξή του, γιατί δεν υπήρχε κάποιος λόγος, είχε πεθάνει ο άνθρωπος. Σου λέει τι να βγαίνω και να κραδένω ότι όχι, είναι πολύ ειρηνιστής, αφού πέθανε, μπορούμε να πούμε την αλήθεια μεταξύ μας πια. Δεν είναι. Αυτό όμως δεν είναι τίμιο. Τα ίδια που λες για κάποιον όταν πριν πεθάνει πρέπει να τα λες. Δεν άρχισε να λέει κάτι διαφορετικό. Απλά σταμάτησε να μπαίνει μπροστά. Δεν μ' άρεσε. Γιατί όλο ήταν μεγάλο σε ηλικία και δεν μπορούσε να υπερασπιστεί τον εαυτό του. Επίσης, ο δικός μας θεωρούσε πιο σημαντική την έρευνά του και τη δουλειά του και δεν ήθελε να καπελώσουν τη δουλειά του από τα πιστεύω που είχε παλιά. Γιατί ό,τι στοιχεία είχαν μέχρι τότε για τον μέντορά του, για τα πολιτικά του πιστεύω, ήταν πολύ παλιότερα. Ήταν το 30, ας πούμε. Στο χωνέψουμε, τέλος πάντων. Εντάξει. Ας το δεχτούμε. Και μην ξεχνάμε τώρα, είχε πεθάνει ο άνθρωπος, είχε πεθάνει και ο Τσαουσέσκου, όλοι τα είχαν κακαρώσει, δεν υπήρχε λόγος να κάνουμε μια κατάσταση τουρλουμπούκι. Κάπως έτσι λοιπόν, είμαστε στις 21 Μαΐου του 1991, Ναι. όπου ο Κουλιάνου, ο δικός μας, είναι στο πανεπιστήμιο. Ναι. Όπως κάθε μέρα. Στο Σικάγο όμως. Ναι. Διδάσκει κανονικά και σε κάποιο διάλειμμα του πηγαίνει στην τουαλέτα του τρίτου ορόφου του πανεπιστήμιου, μάλλον για να κατουρίσει ο άνθρωπος. Προφανώς. Ωραία. Και εκεί τον πυροβολούν στο πίσω μέρος του κεφαλιού του. Η αστυνομία κατέφθασε και απέκλεισε κατευθείαν τη ληστεία, γιατί όλα τα προσωπικά του αντικείμενα και χρήματα ήταν ανέγκυχτα. Το ρολόι, τα λεφτά, το πορτοφόλι, τα πάντα. Ναι. Κατέληξαν στο συμπέρασμα πως όποιος και αν ήταν ο δολοφόνος είχε προσχεδιάσει πάρα πολύ καλά το έγκλημα και ήξερε ακριβώς το πρόγραμμα του καθηγητή. Ναι. Προφανώς ήξερε ακριβώς το πρόγραμμα του καθηγητή και ο τύπος που τον δολοφόνησε, τύπος φανταζόμαστε, καθόταν στη διπλανή τουαλέτα από αυτήν που μπήκε ο καθηγητής, τον πυροβόλησε στο κεφάλι, η σφαίρα διαπέρασε τον εγκέφαλο και εξεράγει από το ένα ρουθούνι. Κανείς δεν είδε τον δολοφόνο να φεύγει ποτέ και δεν βρέθηκε το όπλο ποτέ. Μάλιστα. Νομίζω δεν είναι 24. Και άρχισαν να ψάχνουν τους ενόχους. Εντάξει. Ναι.
Οι πρώτες σκέψεις ήταν μήπως τα κίνητρα ήταν εγκομενικά. Όμως η προσωπική ζωή του Κουλιάνου ήταν απίστευτα βαρετή. Είχε πολύ λίγες σχέσεις στη ζωή του, ήταν πρόσφατα ραβωνιασμένος, χωρίς καμία πληγωμένη πρώην και χωρίς κανέναν που να διεκδικούσε την αρβωνιαστικιά του. Τίποτα. Αμέσως μετά σκέφτηκαν μήπως ήταν κάποιος φοιτητής του, που ένιωθε ρηγμένος στον καθηγητή ή κάποιος πληγωμένος συνάδελφος. Ξέρω τέτοια υπόθεση, 2. Ναι. Ούτε αυτό ταιριάζε. Δεν βρήκαν κανένα προφίλ που να ταιριάζει σε αυτό. Γιατί έκανε τέτοιο μάθημα Κουλιάνου, που οι φοιτητές ήταν υπέρ του και δεν αδικούσε κανέναν. Δηλαδή ήταν πολύ φιλοσοφική κατάσταση. Ναι. Η δολοφονία του, όπως καταλαβαίνεις, έγινε αμέσως μεγάλο σκάνδαλο. Έγραψαν βιβλίο για αυτή τη δολοφονία και ακόμη ψάχνουν την αλήθεια. Το FBI άρχισε αμέσως να ψάχνει στο Σικάγο να βρει αν υπάρχουν μυστικοί πράκτορες της Securitate από τη Ρουμανία. Γιατί σου λέει, ο Τσαουσέσκο μπορεί να πέθανε, οι μυστικές υπηρεσίες όμως συνεχίζουν να υπάρχουν. Ήταν σίγουρα κάποιοι. Ναι. Να δουν τι γίνεται. Μήπως τον δολοφόνησαν γιατί. Για πολιτικούς λόγους. Γιατί αυτός ήταν ο μαθητής του φασίστα. Του Ελιάντε. Ναι. Και παρόλο που ήταν μαθητής του και δεν συμφωνούσε παρόλα αυτά με αυτόν, δεν ήταν ποτέ ένθερμος υποστηρικτής του Τσαουσέσκου. Ναι. Μη στα πολυλογώ, δεν κατέληξε πουθενά αυτός ο συλλογισμός τους. Μη με ρωτήσεις αν βρήκε μυστικούς πράκτορες, σίγουρα θα βρήκαν. Θα βρήκανε. Δεν είχε η Σοβιετική Ένωση πράκτορες. Δεν κατέρωθαν αυτά τα πράγματα. Προφανώς. Υπήρχαν και πολλοί άλλοι στόχοι που θα έπρεπε. Γιατί σκέφτηκαν οι άνθρωποι ότι αν υπήρχαν αυτοί οι Securitate εκεί, είχαν πολλούς άλλους στόχους πιο σημαντικούς από τον Κουλιάνο για να χτυπήσουν. Ψάχνουν λοιπόν τα τηλεφωνικά του αρχεία. Μήπως δέχονταν απειλές. Και βρήκαν πως η τελευταία κλήση που έγινε από το τηλέφωνό του στο σπίτι ήταν στο Μεντεγίν της Κολομβίας. Ναι. Δεν θέλω να σκέφτεσαι. Ο καθηγητής μας έκανε και χρήση ναρκωτικών. Αλήθεια. Αλλά τίποτα άλλο. Δεν έκανε εμπόριο, δεν έκανε τίποτα. Ο άνθρωπος και τι, πήγε κατευθείαν. Συγγνώμη. Δεν βγάζει νόημα αυτό. Γιατί δεν μπορεί ένας άνθρωπος που κάνει απλά ναρκωτικά να παίρνει τηλέφωνο στο Μεντεγίν της Κολομβίας κατευθείαν. Εκεί ήταν ο φίλος του, ξέρω. Εγώ πάντως δεν βρέθηκε να έχει κάνει. Είναι σαν να θέλω εγώ να παραγγείλω ένα ισιωτικό για τα μαλλιά και να παίρνω κατευθείαν και να παίρνω στην εταιρεία. Στην εταιρεία, δεν θα το πω. Δεν στέκει, ρε φίλε. Ο άνθρωπος πάντως δεν έκανε εμπόριο σε κανέναν και δεν έδωσε ποτέ σε κανέναν. Και πώς έβρισκε. Από το Μεντεγίν, στο σπίτι. Από την πηγή στο σπίτι. Πήγε στην πηγή και ήπιε νερό. Λοιπόν. Θέλω να φάω μια σοκολάτα. Δεν θα πάρω τηλέφωνο στη Βραζιλία. Στη Βραζιλία δεν είναι που κάνει σοκολάτα. Τι να κάνω τώρα, να τον μαλώσω που πήρε τηλέφωνο. Πέθανε ο άνθρωπος, δεν μπορώ να βοηθήσω. Λοιπόν. Δεν βγάζει νόημα. Ούτε κάποιος εμπόρος ναρκωτικών βρήκανε να ήταν μπλεγμένος και να τον έχει σκοτώσει. Και τώρα σκέψω ότι είμαστε στο Hyde Park του Σικάγο σε αρχές της δεκαετίας του 90. Οπότε μια αρχή εγκληματικότητα, όπως αντιλαμβάνεσαι, είναι περιραίουσα. Συνέχισε λοιπόν το FBI να ψάχνει πολιτικά κίνητρα. Εκεί πόνταραν. Υπάρχει ένας καθηγητής, ο Λίνκον, πολύ μετά, όπως έγραψε ένα βιβλίο για τον Κουλιάνο, τον δικό μας, που το λέει «Μυστικά ψέματα και συνέπειες». Αυτός λοιπόν έμαθε τι. Πως λίγο πριν το θάνατό του, ο Κουλιάνο είχε στα χέρια του πολλά άρθρα από τα αρχεία του μεντορά του. Ναι. Όπως αυτά τα άρθρα φαίνονταν να τα έχει γράψει ο μέντορας, επενούσε τη σιδηρά φρουρά. Οπότε άρχισε να τα ψάχνει αυτά, θα σου πω πώς κατέληξαν στα χέρια του Λίνκον. Και σκεφτόταν μήπως οι ακροδεξιοί τον σκότωσαν. Ναι. Γιατί δεν είχε την ίδια στάση με το μέντορά του. Ναι, κατάλαβα. Ο Λίνκον όμως μας λέει ότι ούτε αυτό συνέβαινε. Γιατί στα μάτια τους, ό,τι και αν ήταν ο Κουλιάνου, ήταν ο συνεχιστής του Ελιάντε. Και αυτό ήταν πάνω απ' όλα. Μάλιστα. Εμένα δεν με βρίσκει σύμφωνα αυτό το συμπέρασμα, αλλά δεν μπορώ παρά να πιστέψω τον Λίνκον που έκανε μια απίστευτη έρευνα. Γιατί έμαθε ακόμα και ρουμάνικα για να μπορέσει να καταλάβει τι έλεγαν αυτά τα κείμενα. Ναι. Γιατί αυτά ήταν ένα πάρα πολύ μεγάλο αρχείο. Το οποίο ο Κουλιάνου το είχε αφήσει λίγες μέρες πριν πεθάνει σε ένα άλλο καθηγητή στο γραφείο του για ασφάλεια. Και μετά πέθανε και αυτό το αρχείο έμεινε σε όλον τον καθηγητή. Και ο καθηγητής το έδωσε στο Λίνκον χρόνια μετά που το ψάχνε ο Λίνκον. Εκεί λοιπόν βρήκε πως στον Ελιάντε η σιδερά φρουρά, το ένδοξο 1940 ας πούμε, είχε απονείμει και ένα χάλκινο κύπελο με το σήμα του επάνω. Κάτι σαν σβάστηκα τύπου. Αλλά τίποτα άλλο που να οδηγεί με τον οποιονδήποτε τρόπο στη δολοφονία του Κουλιάνου. Ναι. Και τίποτα που να έχει σχέση με μεταξύ τους σχέσεις. Τίποτα. Ποια όμως είχε
βάσει όλων αυτών των στοιχείων είχε λόγο να το σκοτώσει. Ποια? Δεν ξέρω. Η χείρα του Ελιάντε, η Κριστινέλ. Ναι, ναι. Α, ήταν παντρεμένος, Η Κριστινέλ. Κριστινέλ. Μην το πεις. Όχι, δεν θα το πω. Από την ώρα που το έγραφα το Δρακουμέλ. Όχι. Τι? Κρυσταλλία και Δημήτρη. Α, όχι, μετά ήταν Κριστινέλ Δρακουμέλ. Η τύπισσα λέει, Ναι. τον τελευταίο καιρό μετά το θάνατο του άντρα της, έπαιρνε πάρα πολλά χάπια και ναρκωτικά. Ήταν βαθιά συντετριμμένη από το χαμό του. Αλλά αυτό που δεν μπορούσε να διαχειριστεί ήταν πώς ο Κουλιάνου άρχισε να λιδωρεί το όνομα του νεκρού. Ο οποίος. Αυτό δεν το λιδωρούσε το Μπράβο. όνομά του. Το μόνο που έκανε ήταν ότι δεν τον υπερασπιζόταν απέναντι στις φήμες που κυκλοφορούσαν από την ιδεολογία του. Μάλιστα η χείρα τα είχε βάλει πάρα πολλές φορές και με άλλους διανοούμενους. Γιατί μετά που πέθανε ο Λιάντε, άρχισαν να λένε και ότι ξέρεις. Ναι, καλός, χρυσός, πολύ καλή δουλειά του, αλλά μην ξεχνάμε ότι υποστήριζε και αυτά. Δηλαδή και εκείνη. Ναι. Και τα βάζε μαζί τους, Και μάλιστα την είχαν χαρακτηρίσει την Κριστινέλ ως προέκταση του άντρα της, η οποία ήταν αποφασισμένη να καταστήλει κάθε επιβλαβή πληροφορία για αυτόν. Ναι. Μάλιστα, η Κριστινέλ δεν είχε δώσει τη συγκατάθεσή της να δημοσιευθεί ένα κείμενο. Ναι. Μάλλον ένα ολόκληρο το έργο του άντρα της. Το ένα πολύ συγκλονιστικό έργο παρόλα αυτά, αλλά μέσα σε αυτό, επειδή εξυμνούσε τους ακροδεξιούς, αυτή δεν δέχτηκε να δημοσιευθεί και είχε κάνει ένα λυσαλαίο αγώνα για να έχει μόνο αυτή τα πνευματικά δικαιώματα του έργου του. Αυτό το βρίσκω σωστό. Όχι, δεν είναι, γιατί όταν είσαι σε πανεπιστήμιο, Α, ό,τι και αν κάνεις. Σωστά, είναι ιδιοκτησία του πανεπιστημίου. Ναι. Ένα χρόνο λοιπόν μετά το θάνατο του άντρα της έπασχε και από αϊπνίες και ήταν πάρα πολύ νευρική και έκλαιγε συνέχεια. Έβλεπε παντού φανταστικές προδοσίες και θεωρούσε πως ο Κουλιάνου φταίει για όλα και χρωστούσε τα πάντα της ύπαρξής του στον άντρα της. Ο Χάριστος. Μάλιστα, μια μέρα, μετά τη δολοφονία του Κουλιάνου, ακριβώς την επόμενη μέρα, την πήρε ένας δημοσιογράφος τηλέφωνο από τη Chicago Press. Ναι. Γεια σας, μάθατε δολοφονήσανε τον Κουλιάνου, που ήταν ο πρωτιζέ του. Πρωτιζέ, πολύ ωραία. Ναι, του άντρα σας. Και απαντάει η τύπισσα, δεν με νοιάζει, δεν το συμπάθησα ποτέ. Ειλικρινής, ωστόσο. Και υπάρχουν λοιπόν τα στοιχεία και οι πληροφορίες ότι βρέθηκε ένας ευαίσθητος νεαρός. Ευαίσθητος νεαρός. Ρουμανοαμερικανός. Ο ευαίσθητος ληστής. Πες μου κι άλλα, ναι. Που ποτέ δεν κατονομάστηκε βέβαια. Ναι, ναι. Ο οποίος πέρασε πάρα πολύ Τι καιρό. εννοείς ευαίσθητος νεαρός, δηλαδή θέλω λίγο να το. Επιρρεπής. Επιρρεπής σε τι. Γενικότερα. Ήταν λίγο. Έγερνε, τι. Ήταν ευαίσθητος άνθρωπος, ρε παιδί μου. Ήταν ευκολόπιστος, ήταν. Χαζοδιόλης. Ελαφρύς. Άδειος, τι. Ένας ευαίσθητος νεαρός. Το είπες πολύ ευγενικά, ναι. Ο οποίος πέρασε πολύ καιρό στους κύκλους της Κριστινέλ και αφομοίωσε μέσα του την ιδέα πως ήταν πολύ καλύτερα αν αποστευόμενος του Ελιάντε, ο Κουλιάνου δηλαδή, έφευγε από τη μέση. Και έτσι με ηθικό αυτούργο την Κριστινέλ πήγε και τον πυροβόλησε. Γεια σας. Ο ελαφρύς. Πώς τον είπες, ο ευαίσθητος. Αλλά δεν έχουμε καμία πληροφορία παραπάνω. Δηλαδή, όλοι ξέρανε ποιος ήταν. Κανείς δεν έλεγε το όνομά του, κανείς δεν πήρε αυτή την ευθύνη. Δεν ξέρω που είμαι, που είχα μείνει. Και ενώ, λοιπόν, στον ευαίσθητο. Ναι, και ενώ ξέρουν όλοι ότι υπήρξε ένας ευαίσθητος και τα λοιπά, κανείς δεν είπε το όνομά του και όλο αυτό το έφερε στην δημοσιότητα μπροστά των Λίνκον πολλά χρόνια μετά, δηλαδή το 2010 ας πούμε. Ναι. Και τώρα λοιπόν να σου δώσω κάπου εδώ τις τελευταίες πληροφορίες που έχω που είναι λίγο πιο σημαντικές. Okay. Στις αρχές του 90, το 91 τον σκότωσαν, ναι. Είχαν μπει διαρρήκτες στο σπίτι του Κουλιάνου και του είχαν κλέψει τον υπολογιστή, κρασιά. Κρασιά! Είχε κρασιά στο σπίτι. Δεν έχουμε κάνει ένα επεισόδιο με τους βλαμμένους ληστές. Που κλέψανε, που μπήκαν με τα κρασιά. Και πήραν και 2 πιγκουίνους, αν θυμάσαι, ληστές. Ναι, ρε φίλε. Όχι, ναι. Λοιπόν, και πολλές δισκέτες. Ναι, τα floppy disks που είχαμε τότε. Πολλές. Ναι. Και νομίζω ότι τον έκλεψαν 2 φορές. Η αστυνομία το ανοίγαγε στην εγκληματικότητα της περιοχής. Εκείνος όμως ήταν πάρα πολύ ανήσυχος για τις δισκέτες του. Ξέρουμε πως ετοίμαζε 4 τόμους με την έρευνά του βάσει το λεγόμενο των εκδοτών του, αλλά δεν βρέθηκαν ποτέ τα αρχεία για αυτά τα βιβλία. Μάλιστα, ένα από τα βιβλία του αφορούσε τη μαγεία από τον 14ο αιώνα μέχρι σήμερα. Όλα άφαντα. Δες τώρα στο καλύτερο, ρε φίλε. Ο Κουλιάνου είχε κάνει διατριβή για τη μαγεία, τη μαντεία και με τη μετεμψύχωση. Θα μπορούσε σχεδόν να θεωρηθεί ασκούμενος του αποκρυφισμού. Ακούς, Μαρία, ασκούμενος.
Έκανε αναγνώσεις καρτών ταρό. Φίλε, να σου πω κάτι. Αν ήσουν άντρας Ναι. και δεν ήμασταν ξαδέρφες, Ναι. με αυτά που λες θα με τρέλαινες. Έτσι. Θα με έριχνες, φίλε, Έτσι. να ξέρεις. Εγώ είμαι εδώ. Ξέρεις ακριβώς τι πρέπει να πεις για να με ρίξεις, φίλε. Έχω πέσει. Να ξέρεις. Συνέχισε. Έκανε αναγνώσεις καρτών ταρό Ναι. και έκανε εξωφρενικά ακριβείς προβλέψεις. Καθηγητής πανεπιστημίου. Ναι, ναι. Που έχει όλες αυτές τις γνώσεις και ρίχνει και ταρό και κάνει και ασχολείται και με όλο αυτό. Πολλές φορές έλεγε τα μελούμενα και σε μαθητές του. Απίστευτο. Σε ένα πάρτι, λέει, στο Hyde Park, κάποια στιγμή είχε αποκαλύψει τον κρυφό πανικό που είχε μια φοιτήτρια για την καριέρα της και σε μια άλλη Ναι. της είπε ευθαρσώς ότι έκανε λάθος και ταπείνωσε πάρα πολύ τον εαυτό της μέσα σε εκείνο το ερωτικό τρίγωνο που είχε κάνει 2 μέρες πριν. Ντροπή, αλήθεια. Α, ήξερε πράγματα Είχε αυτός. δημοσιεύσει μάλιστα σε κάποια λογοτεχνικά περιοδικά. Επεισόδιο ήτανε, πώς τον λέγανε, ναι. Δεν ξέρουμε τι ζώδιο ήτανε, ο Κουλιάνους. Δεν θυμάμαι. Θα το δω εγώ, πες. Πρέπει να με παρακολουθείς. Σ' ακούω εγώ. Εγώ μπορώ, άσχετο με αυτό. Μπορεί να φαίνομαι ότι είμαι στον κόσμο. Θα σου πω. Όταν φαίνομαι ότι είμαι στον κόσμο μου, σε παρακολουθώ Ωραία. πραγματικά και όταν δείχνω να σε παρακολουθώ, παίζει να σκέφτομαι. Ναι. Σου έλεγα λοιπόν ότι είχε δημοσιεύσει και σε κάποια λογοτεχνικά περιοδικά ιστορίες φανταστικές και αστυνομικές. Αυτός ο τύπος. Ναι. Μέσα σε αυτές τις ιστορίες που έγραφε, έλεγε για διάφορα πολιτικά γεγονότα Ναι. που συνέβησαν μήνες και χρόνια μετά. Τι που προβλέψεις. Ναι. Όπως επίσης και για μυστικές αιρέσεις, αλλά και για δολοφονίες, οι οποίες μερικές από αυτές έμοιαζαν με τη δική του. Λίγο καιρό πριν τη δολοφονία του, είχε δώσει μια διάλεξη στη Γαλλία για τη μαγεία στην αναγέννηση. Τότε, από το κοινό, σηκώθηκαν 3 αυτοπροκαλούμενες μάγισσες και διαμαρτυρήθηκαν για την ανάμειξή τους στο βασίλειό τους. Φίλε. Φίλε, δεν μπορώ. Πώς Αμέσως- γίνεται αυτά που λες. Είναι πράγματα που μελετούσα εγώ χθες προχθές. Αμέσως- Συγκεκριμένα για τις 3 μάγισσες. Πέρα το κρασί, ωραιότατο. Αμέσως Θεωρείται μετά. διαφήμιση. Όχι. Περίμενε. Οι μάγισσες του Eastwood. Ναι. Ναι. Μελετούσα αυτή την ταινία και τις αποκρυφιστικές που έχει πίσω από τα αποκρυφιστικά μηνύματα. Και μια άλλη θεωρία που λέει ότι όλο το σκοτάδι στην Ευρώπη και στον κόσμο γενικότερα έρχεται από το Παρίσι, από τη Γαλλία. We know. Ωραία, για πες. Αμέσως μετά, Ναι. από εκείνο το βράδυ στη διάλεξη, ο Κουλιάνου, ο συνδιοργανωτής του, ο συνδιδάσκων, ρε παιδί μου, Αυτός, ναι. και μερικοί ακόμη φοιτητές που εκείνη την ώρα ήρθαν σε αντιπαράθεση με αυτές τις 3 μάγισσες, αρρώστησαν βαριά. Εκείνο το βράδυ. Μετά από αυτό, ο Κουλιάνου είπε πως θα αποφύγει ανάλογες διαλέξεις για να μην του επιτίθενται τέτοιες δυνάμεις. Γιατί, αφού τα ήξερε. Ναι, αλλά Πού ήξερε πώς να προστατευτεί. κουράστηκε, τον κατέβαλαν. Και είχε και το ταξίδι πέρα εδώ, υπερατλαντικό. Ρε φίλε, τρέλανέ με τώρα. Τι Το μου λες τόση FBI ώρα για τον Τσαουσέσκου και την πολιτική και τους ακριούς Το κροδεξιούς. FBI είπε, Ναι. βέβαια, πως έψαξε τέτοιες αποκρυφιστικές ομάδες, αλλά μάλλον οι τύποι ψάξαν μόνο στο Σικάγο. Έχει το Σικάγο πολύ. Ή στην ευρύτερη περιοχή, δηλαδή μάλλον δεν μας έφτιαχαν αυτοί από το Σικάγο. Και δεν βρήκανε μία άμεση ανάμειξή τους. Και έτσι κατέληξαν στο απόλυτο τίποτα. Φίλε, έχω τρελαθεί. Κανένας ένοχος, Ναι. κανένας ύποπτος και η μαγεία του Κουλιάνου χάθηκε μαζί με τον ίδιο. Να ρωτήσω κάτι. Παρακαλώ. Τρελάθηκα, φίλε, τρελαψήθηκα. Αυτός τι είχε πει στη διάλεξη που ήταν τόσο προσβλητικό για αυτές τις μάγισσες. Εγώ δεν θεώρησα, έτσι όπως το διάβασα, ότι ήταν προσβλητικό. Ναι. Αλλά τον θεωρούσανε ότι δεν έπρεπε να κατέβεται με το δικό τους βασίλειο. Μα δεν. Ναι. Αυτός, από ό,τι αντιλήφθηκα εγώ, για το ένδοξο 90-91. Ήξερε πολλά. Ναι. Και αν όντως ήταν ασκούμενος αποκρυφιστής, ήξερε παραπάνω από αυτά που θέλανε αυτές. Αυτά είχα να πω. Αυτός ήταν ο Ιωάνν Πέτρου Κουλιάνου. Στο δίνω από τώρα. Δεν με ενδιαφέρει. Δεν θα βάλω και ψηφοφορία καν. Θα βάλω ψηφοφορία μόνο Νικολία. Όχι, θα βάλω Νικολία Πανίδου. Φίλε, δεν υπάρχει. Αυτός ήταν ο Ιωάνν. Πώς τον λένε? Ιωάνν. Ψάξτε το μωρέ από τι ζώδιο ήταν να δούμε.
Κάτι του νερού θα είχε. Φίλε, κάτι της γης και του νερού, γιατί ήταν και αναλυτικός. Αυτό που κάνουμε ολόκληρη ανάλυση, το τι ζώδιο πρέπει να ήταν ο καθένας. Αυτός. 5 Ιανουαρίου, εγώ καιρος. Στο είπα ότι έχει κάτι της γης. Αλλά, ναι. Αυτός είναι, Και δεν έχει και το ύφος του, θα μπορούσε. Μπορούσε, Τώρα που τον είναι βλέπεις. έξυπνος, ναι. I know. Είναι λίγο χάφτας βέβαια, καλόψυχος αυτός. Φαίνεται χάφτας. Να σου πω, είμαστε το 91. Τι εννοείς? Ότι Οι χάφτας τότε είχαν άλλη φωτογραφίες που ήταν πανεπιστημιακός, έτσι θα ήταν. Δεν έχει άλλες δικές του. Αυτό τι είναι, κοίτα. Αυτό τι είναι το βιβλίο του? Τι είναι αυτό? Βλέπεις. Ευχαριστώ. Αυτός το έκανε. Ναι. Αυτός το έκανε. Αυτός το ζωγράφισε. Ή είναι το εξώφυλλο από το βιβλίο του? Έτσι και ήξερα ρουμανικά και δεν με έκανα μπάνα από παντού. Όταν με κάνουν μπάνα, τρελαίνομαι και δεν μπορώ να διαβάσω. Καλέ, βάλε το ChatGPT. Που το έχω. Ο ChatGPT τα βρίσκει όλα. Βλακίες, όχι. Όχι, πρέπει Το να ίδιο βρεις στα μπαν ρουμάνικα. μου έκανε και στην ιστορία με τους φόνους της Αλίκης. Ναι. Το ίδιο πρόβλημα είχα. Ναι. Πρέπει να ψάξω πάρα πολύ για να φτάσω εκεί που έπρεπε να φτάσω. Έχω τρελαθεί τώρα. Όποιος ξέρει παραπάνω για τον Ιωάνν, να στείλει μήνυμα, να γράψει Θέλουμε. μήνυμα. Όχι όμως τα πολιτικά, αυτό δεξιά. Δεν αριστερά, είναι, αυτό. θέλω να καταλάβετε ότι δεν ήταν τα πολιτικά. Θέλω λίγο να μπείτε στο mood of the Θέλω τα day. αποκρυφιστικά. Και όποιος. Σηκωθείτε τώρα από κρεβάτια και καναπέδες. Όποιος μου δώσει στοιχεία που έχουν σχέση με τα αποκρυφιστικά και τι έκανε αυτός και με τι ασχολιόταν και Εγώ όλα θα του δώσω τα αυτά. πνευματικά δικαιώματα να το κάνει βίντεο στο Θα κανάλι το της. κάνω βίντεο, I promise, και θα δώσω και τα credits στην ξαδέρφη και σε εσάς και θα το πατήσω εγώ, ιδιοχείρος. Όχι, θέλω λίγο να μπείτε. Ήτανε, μιλάμε. Τρελάθηκα. Χαμός. Μπράβο. Ευχαριστώ. Ξαδέρφη, η χρονιά ξεκινάει πάρα πολύ ωραία. Πολύ Και χαίρομαι. Είδες πως ήμουν στην αρχή όταν ξεκινήσαμε το γύρισμα, κόντευα να πεθάνω. Δεν είπα καλά. Και βλέπεις και ότι πονοκέφαλο. ο Ιωάνν μου διάβαζε ταρό και το giveaway μας έχει ταρό. Τυχαίο τώρα αυτό. Όχι, τυχαίο δεν νομίζω. Μπράβο. Ευχαριστώ. Μπράβο. Αυτές λοιπόν ήταν οι ιστορίες μας, η ιστοριάρα της ξαδέρφης και μια δική μου έτσι. Αν ρωτήσεις τον άντρα μου, 3 μέρες ψάχνω και γράφω. Μπράβο. Ναι, Κάποια στιγμή κοιτάει έξαλλος. Τι θα γίνει, μου Όχι λέει. 3 μέρες, παραπάνω από την Πέμπτη το Ναι. ψάχνεις. Αλλά γράφω κάποια στιγμή, τι θα γίνει, μου λέει. Θα κάνουμε 5 πράγματα. Όχι. Όχι. Αυτές ήταν λοιπόν οι ιστορίες μας. Τώρα που τις ακούσατε, μπείτε στο προφίλ μας στο Instagram και ψηφίστε την αγαπημένη σας ιστορία. Όσοι δεν προλάβετε να ψηφίσετε, μας στέλνετε ένα μήνυμα είτε αφήνετε ένα σχόλιο στο YouTube. Επίσης, όσοι έχετε δει το βίντεο μέχρι τώρα, κάντε ένα hype, ρε παιδιά. Να σας πω κάτι, εγώ δεν έμπαινα σε αυτή τη διαδικασία, κάντε hype, κάντε like και αυτά. Αλλά έχω τρελαθεί τον τελευταίο καιρό. Έχει εξασιαστεί και μου λέει όπου και να είσαι, μου λέει μπες και έκανε hype. Αρέστηκα. Αφού βρίσκω τους φίλους του γιού μου και τους λέω κάντε hype. Ξέρετε γιατί. Γιατί ανακάλυψα ότι το hype, όχι ότι έχει καμιά σημασία πρώτος, δεύτερος και ξέρω εγώ, βοηθάει στον αλγόριθμο για να το δουν αργότερα άλλοι. Οπότε θεατές. κάντε hype, Ναι. να υποστηρίξετε τις ξαδέρφες για να μπορούμε να έχουμε μια συνέχεια και μια ροή. Ναι. Θα γίνει και η κλήρωση, θα βγει και το καινούριο το giveaway, να πάρετε μέρος, να έχετε μια καλή χρονιά. Καλή χρονιά! Να σου πω, τώρα θα έχει βγει και το άλλο με τα bloopers, Μην το δείτε. Κλάμα. Δεν ξέρω και δεν έχει βάλει μέσα. Είναι βλαμμένη αυτή. Έχω ναι. ανεβάσει βίντεο με bloopers. Μη, είναι βλαμμένη. Please. Αυτά, παιδιά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για όλα, ειλικρινά. Να έχετε μια καλή χρονιά.